αγάπη μου. Θα παραγγείλουμε από το καινούργιο μπεργκεράδικο που άνοιξε. Το ντάκι μπιφτεκάκι. Ναι, πάρε. Καλή. Ναι. Ναι, μια παραγγελία. Λοιπόν, θέλω ένα στην εντατική, χωρίς μανιτάρια. Και θέλω ένα καρδιακή προσβολή για μένα. Απλά θέλω ό,τι υπάρχει σε ζωικό, δηλαδή μπιφτέκι, αυγό, οτιδήποτε, τυρί, να μου το βάλετε σε διπλή ποσότητα. Ναι. Και η μαγιονέζα είναι από αυγό. Σε διπλή ποσότητα και η μαγιονέζα. Δεύτερος όροφος απέναντι από την πολυκατοικία, αυτά. Και μια κοκακόλα, ζύρο. Ευχαριστώ. Τόσο πολύ θα φας. Αφού κάνω κοινωνικό έργο, ρε αγάπη μου. Τι κοινωνικό έργο κάνει. Τρώω όλα τα ζωικής προέλευσης διπλά για να ακυρώνω το έργο ενός vegan.